Παναγιώτης Χριστοδούλου for the 4 series Throwdown 2025, WOD 25.1, category men. Let's go. Two dumbbells, 15 kilos each. Concept 2 erg. Είμαστε δύο φίλους να φορτώσουμε τα μάξι και να γράψουμε μια ιδέα μακριά που θα Πετάμε, είσαι έτοιμος. μου δίνει κατάλληλες εικόνες, αλλά για να τις 10. θέλω λίγο ησυχία. 2 λεπτά πριν φτάσω στο χωριό μου, στο λεπτά πριν πάρει μια ανάσα στο Wi-Fi κλείσει. Θα σου μετράω, θα σου μετράω. Στα γονά σου, άρα πάρε το ποιος αλήθεια είσαι. 5, 3, 2, 1, go. Ωραίος, μη πιέζει υπερβολικά. Πέσε λίγο, τώρα έχεις δύναμη. Κράτα για μετά. Έλα, άλλα 2, άλλα 1. Ό,τι να είστε χαμένοι, κατέβα. Κατέβα. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ωραίο. 1 λεπτό είναι. Συνάδεια μέσα παρακαλώ. Συνάδεια ρυθμό. Κάνεις διακίνηση και ανάση για να μην κρεμάσει. Έτσι εκεί, μην ανεβαίνεις άλλο. Άλλες 3. Ένα. Πάλι εσείς οι 3, 2. 3. 4. 2-15 είσαι. 6. 8. 9. 10, ωραίο. 2-35 ο πρώτος γύρος. 2-35. Κάνε κάτι. Ένα σαν παραπάνω, ένα 3. Ωραίος, εκεί. Δεν υπάρχει το παραπάνω. Εκεί. Πάμε. Όλα στον άλλο μου, λίγο μαλλίδα. Προσπαθώ να σε δω κάτι μέρες βαθιά, κοιτάω όπως δεν ξέρω τι είδα. Πρέπει να με φόβο να το έχω γονέψει, οκ, έχει γίνει συνήθεια. Είδαμε να δέσω να μέσω σαλόνι, για πολιτική και ακρίβεια. Παλιά και τον κάθε και υπάρχει, γιατί δεν υπάρχει. Τρία 55, πάμε.
πάνω. Είσαι 4 λεπτά. Ωραίο, έτσι. Πάμε, μια τερμίδα, πάμε. Ωραίο. Ένα, μια. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Είσαι 5 λεπτά. Πέντε. Έξι. Τα. Άλλα τρία. Το. Ένα ακόμα. Ωραίο. 5:30. Έλα, είσαι δύο κύριοι. Πάμε. Πες γρήγορα. Το 13 να βράβασαι. Μπράβο, δυνατά να ανεβάσεις. Μπράβο, να ανεβάσεις. Ωραίος, κράτα το. Είσαι πολύ καλά. Πάμε. Δεν πέσεις. Λάβα. Εκεί. Δύο. Πάμε. 6:27, πάμε. Πάμε πάνω. Όχι, τράστε. Μία. Δύο. Τρία. Τέσσερα. Πέντε. Έξι. Τα. Το. Ένα ακόμα. Κατέβα. Ωραίος, είσαι στα 7 λεπτά. Γρήγορα πάμε. Μπράβα. Το ρόλο θέλω σας. Μάμα τουλάχιστον 12. Όχι το δύο ακόμα. Εκεί. Παλαιπόδι. Έλα, λιμένες θερμίδες. Εκείνη, καναγράφη. Μπράβο. 15 κάτω. Πάμε. 7:53. Έμιλησε, πάμε. Πες. Πάμε. Μπράβο. Ένα. Δύο. Είσαι στα 8 λεπτά. Τρία. Τέσσερα. Πάμε. Πέντε. Πάμε, μη σταματάς. Έξι. Επτά. Λοιπόν, θα το στείλω. Θα πάρεις ανάσα μετά. Πάμε. Το. Καλά, 2 και μετά ανάσα. Μια. Άλλο ένα. Έλα. Τέλος, ωραίος. Είσαι 9 λεπτά, 3 λεπτά ο γύρος. Πάμε.
Εκεί, ας να ρίξει λίγο παλμούς. Πρέπει να αρχίσεις πέμπτο, τελείω. Πάμε! Τις περμίδες είναι μόνο. Πάμε, τράστερ! Πάμε για τράστερ, σήκω! Είναι η άσπισή σου, πάμε! Καλά, πάμε. Μπες! Μπες ρε! Δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ, ένα ακόμα. Ωραίο, τέλος. Είσαι 10-20. Πάμε. Πάρε 5-4 ανάσα και πες. Άστο, άμα θέλει να δώσει από τώρα. Έχεις άλλα 4 λεπτά μπροστά σου. Κράτα και ανατέμεις. Έλα, κλείνεις και πέμπω άνετα. Πάμε. Πολύ καλά είσαι. Έλα, 5 τερμίδες πήρα. Πάμε. Καλά όλα τα βήματα. Μπες! Στα 11.30 είσαι, πάμε. Τρία, 2, 1, πιάσε. Ένα. Και δώσ' πιο μέσα. Δύο. Τρία. 3 λεπτά ακόμα. 3 λεπτά ακόμα. Τέσσερα. Πέντε. Έξι. 1, 2, 3, πάμε. 7. 8. Μια. Άλλο ένα. Πες. 10. Τώρα πες. Έχεις άλλα 2 λεπτά. 2 λεπτά ακόμα. Τράβα. Τώρα δώσω και... Έλα, πάμε. Δώσε. Ανέβασε. Τώρα. Τράβα, πείσμα, πόδι. Έλα, πετάνε σε λίγο. Πάμε. Πόδι παίξε. Δώσε ρε. Έλα, 1,5 λεπτό είσαι. Έλα, να ξαναπείς τρόπο. Δώσε. Μη πέφτεις. Δώσε ρε. Μη πέφτεις. Πρόξε. Ωραίος. Πρόξε. Πρόξε. Έλα, μια δερμίδα είναι. Έλα. Μπράβο. Πάμε. Πάμε, έφυγες. Πες. 14 από 4. 55 δεύτερα είναι. Ένα λεπτό έχεις. 51.
Σαράντα δεύτερα. Μισό λεπτό, δώσ' τα άλλα. Μπες, πιάσε. Έλα, πιάσε. 25, πάμε, δώσε. Τα πάντα όλα μέσα. 20 δεύτερα, πάμε. Κάνεις τουλάχιστον 10 δεύτερες. Πάμε! Πιο δυνατά, πόδια. Πιο δυνατά, πόδια. Δώσε! 10, Δώσε! πιάσε. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, time. Concept 2 row work. 15 kilos and 15 kilos dumbbells.